Πάμε. Παιδιά. Πατ, 2. Ζεροπετινιά. Κάτσε λίγο στον κόλλο. Πόπο. Αρχίσαμε παιδιά, ζαρκέψαμε. Είναι λίγο, πώς λέμε, γκάγκα το παιδί. Και μετά το κάνουμε το άλλο ένα έτσι. Και τώρα που θα με βγάλει σε εκείνο. Πριν πήγαμε στο γκαράζ του τέτοιου, του Τρέβορ, επειδή ήταν κοντά εκεί πέρα. Τώρα εκείνον τον τύπο θα πάω να τον κάνω κανένα ζεροπετινιά. Έτσι βάλω το ζεροπετινιά. Να δούμε, κάπου εδώ είναι το gun shop, τον Πόπο ρε. Εδώ είναι το σπίτι του Τρέβορ, όχι ακριβώς εκεί, αλλά κάπου εκεί. Έρχεσαι εδώ. Τώρα 20 αστέρια. Φαντάσου. Mod. Δείτε. Χουί. Η μαϊμού είναι μαϊμού. Άστους τους χαϊμένους. Βάρα τους. Να πάρω αυτό. Όπα σημαίνει στα γερμανικά παππούς. Ωμα σημαίνει γιαγιά. Και Ρε μου το έκλεψε. Κάπου εδώ δεν είναι. να τα. Να τη μας η μπόμπα. Εδώ ο τύπος μας είχε κάνει. Βάλ το εκεί μπροστά και να κρύβεσαι ρε. Όχι ρε. Δεν μου το έκλειπε. Ποιος? Sorry παιδιά, εδώ έχουμε συζήτηση. Για να δούμε, με βαράς. Άντε ρε, σκότως τον. Όπως λέω και πάρεις, σκότως τον ρε, δεν το χρειαζόμαστε. Το χέρι του. Κάνε τον κολοδάχτη. Ζεροπατινιά. Δεν ψόφισε. Το ξέρω. Ψόφισε. Παιδιά, στην αρχή